Καλημέρα σας. Χαίρετε. Πριν ξεκινήσουμε το σημερινό μάθημα, ένα σχόλιο. Μαρία, συγχαρητήρια, γιατί μας έστειλε ένα μήνυμα. Είμαι κομμωτήριο για βαφή, αλλά δεν χάνω το σημερινό μάθημα με τίποτα. Αυτό σημαίνει αφοσίωση. Το είδατε και οι υπόλοιποι, φαντάζομαι. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Ας δούμε τι επιφυλάσσει για μας το σημερινό μάθημα. Μας καλεί σε μια υπερβατική εμπειρία. Πολλές φορές σε στιγμές απόγνωσης, μεγάλου πόνου, ψυχικού ή σωματικού, έχουμε φτάσει στα όρια μας, εκεί που νιώθουμε ότι δεν αντέχουμε άλλο. Και πολλές φορές μέσα σε αυτό το έσχατο σημείο είναι που ξαφνικά ανοίγει μια αίσθηση, μια εμπειρία επικοινωνίας με το υπέρτατο. Η ανθρωπότητα συχνά έχει αυτή την εμπειρία της επαφής με το Θεό ακριβώς εκεί που έχει παραδοθεί τελείως το εγώ. Το σημερινό μάθημα μας λέει ότι δεν είναι ανάγκη να φτάνουμε σε αυτή την άκρα για να νιώσουμε την παρουσία του. Μας θυμίζει ότι μπορούμε να το νιώσουμε και σε μια στιγμή μεγάλης γαλήνης, σύνδεσης και ησυχίας. Σε μια τέτοια εμπειρία μας καλεί σήμερα λοιπόν. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 157. Στην παρουσία του είμαι πρόθυμος να εισέλθω τώρα. Σήμερα είναι μια μέρα σιωπής και εμπιστοσύνης. Είναι μια ιδιαίτερη ελπιδοφόρα ώρα στο ημερολόγιο των ημερών σου. Είναι μια ώρα που ο ουρανός έχει ξεχωρίσει για να λάμψει πάνω της και να ρίξει ένα αιώνιο φως σε αυτή τη μέρα, στην οποία αντίλαλοι της αιωνιότητας ακούγονται. Η σημερινή μέρα είναι Άγια, επειδή εγκαινιάζει μια καινούργια εμπειρία, ένα διαφορετικό είδος συναισθημάτων και επίγνωσης. Έχεις περάσει πολλές μέρες και νύχτες γιορτάζοντας το θάνατο. Σήμερα μαθαίνεις να αισθάνεσαι τη χαρά της ζωής. Μας μιλάει για ένα νέο ξεκίνημα η Ιουλία μου εδώ, ότι από εδώ και πέρα θα έχουμε νέο είδος εμπειρίας. Το νέο ξεκίνημα είναι νέα εμπειρία. Και είναι η εμπειρία γιορτής πια από εδώ και πέρα. Μας καλεί να ρίξουμε μια ματιά στο υπερκόσμιο. Αυτή είναι μια ακόμη κρίσιμη καμπή στα μαθήματά μας. Προσθέτουμε μια νέα διάσταση τώρα, μια καινούργια εμπειρία που φωτίζει όλα αυτά που έχουμε ήδη μάθει και μας προετοιμάζει για ό,τι ακόμη πρέπει να μάθουμε. Μας φέρνει στην πόρτα όπου η μάθηση σταματά και έτσι βλέπουμε για μια στιγμή ό,τι βρίσκεται πέρα από το πιο ψηλό σημείο που η μάθηση μπορεί να φτάσει. Μας αφήνει εδώ για μια στιγμή και μετά προχωρούμε πέρα από αυτό το σημείο, σίγουροι για την κατεύθυνσή μας και το μοναδικό μας στόχο. Εδώ μας λέει λοιπόν ότι μπορούμε να πάμε πέρα από αυτό που μπορούν να μας οδηγήσει η μάθηση. Και βεβαίως εδώ ίσως έχει και τις απορίες του ο σκεπτόμενος, ο οποίος εμφανίζεται να μας τις θέσει. Όμως τι εννοούν τα θαύματα, τα μαθήματα θαυμάτων όταν λένε το πιο ψηλό σημείο όπου η μάθηση μπορεί να φτάσει είναι εκεί όπου σταματά. Δηλαδή η γνώση δεν προκύπτει από τη μάθηση. Και επίσης, τι είναι η αποκάλυψη? Για τα μαθήματα θαυμάτων, η γνώση είναι αυτό που έχουμε όταν είμαστε σε επαφή με το πνεύμα μέσα μας. Είναι αυτό που επικρατεί στον ουρανό. Η μάθηση είναι αυτό που προκύπτει όταν έχουμε την αίσθηση ότι διαχωριστήκαμε. Μάθαμε τον εαυτό μας να πιστεύει κάποια ψευδαίσθηση και χρησιμοποιούμε την αντίληψη, τις αισθήσεις, τις εξωτερικές για να την επιβεβαιώνουμε. Μας λένε λοιπόν τα μαθήματα θαυμάτων. Αφού έχεις ξεχάσει τη γνώση αλλά δεν την έχεις χάσει, έχω ξεχάσει δεν σημαίνει έχω χάσει. Είναι μέσα σου, την έχεις λησμονήσει. Και έχεις μάθει τον εαυτό σου να πιστεύεις σε ψευδαισθήσεις. Μπορείς τώρα να χρησιμοποιήσεις το ίδιο αυτό εργαλείο, τη μάθηση, για να θυμηθείς αυτό που γνωρίζεις. Όπως θα έλεγε και ο Πλάτων, κάθε γνώση είναι ανάμνηση. Άρα υπάρχει η πλανερή μάθηση, αυτή εδώ του κόσμου, των αισθήσεων, που μας διδάσκει ότι αυτή είναι η πραγματικότητα, και η διορθωτική μάθηση, αυτή που προτείνουν τα μαθήματα θαυμάτων, που μας θυμίζουν ότι ό,τι μάθαμε στον κόσμο των μορφών
είναι λάθος και ότι η αλήθεια είναι μέσα μας μέσω της γνώσης. Εκτός από τη μάθηση, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων, τη διορθωτική, υπάρχει και μία άλλη δυνατότητα, η αποκάλυψη. Η αποκάλυψη είναι μία απευθείας επαφή, επικοινωνία, σύνδεση. Είναι ένα βίωμα, μια εμπειρία επαφής με το Θεό, με τη γνώση. Αυτό δεν είναι κάτι που μαθαίνεται, είναι κάτι που βιώνεται. Ευνίδια, είναι ένα δώρο. Αυτό έρχεται. Όμως αυτό που μπορούμε εμείς να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε την αντίληψη για να διορθώσουμε τη μάθηση της ψευδαίσθησης και να θυμηθούμε τη γνώση. Δηλαδή, Ιουλία μου, αυτό που μας λέει μέσα η μάθηση που απαιτεί μια ικανότητα για να μάθουμε, δεν είναι αναγκαία στον ουρανό. Όχι, είναι περιττή. Εκεί γνωρίζουμε. Δεν μαθαίνουμε κάτι καινούριο. Μάθαμε στον εαυτό μας να πιστεύει ψευδαισθήσεις και παραμερίσαμε τη γνώση. Αναπτύξαμε λοιπόν εδώ μια ικανότητα, την οποία την χρησιμοποιεί το Άγιο Πνεύμα μέσα μας. Ναι, Άρα το Άγιο Πνεύμα πράγματι χρησιμοποιεί ό,τι φτιάξαμε, αλλάζοντας το σκοπό. ακριβώς. Η αποκάλυψη, αφού είναι βίωμα και είναι εμπειρία, δεν μπορεί και να μεταφερθεί. Όχι, είναι μια αίσθηση που βιώνει ο καθένας ατομικά. Δεν διδάσκεται, βιώνεται. Μμμ. Αυτό που διδάσκεται είναι αυτές οι ιδέες που, για παράδειγμα, προτείνουν τα μαθήματα θαυμάτων. Οι διορθωτικές ιδέες πάντα. Ναι. Σήμερα θα σου δοθεί να αισθανθείς το άγγιγμα του ουρανού, παρόλο που θα επιστρέψεις στα μονοπάτια της μάθησης. Έχεις όμως προχωρήσει αρκετά στο δρόμο για να μεταβάλεις τον χρόνο, για να υψωθείς πάνω από τους νόμους του, για να εισέλθεις στην αιωνιότητα για λίγο. Θα μάθεις να το κάνεις αυτό, όλο ένα και περισσότερο, καθώς το κάθε μάθημα που εφαρμόζεται πιστά, σε φέρνει πιο γρήγορα σε αυτόν τον Άγιο Τόπο και σε αφήνει για μια στιγμή στον εαυτόν σου. Αυτός θα κατευθύνει την εξάσκησή σου σήμερα, επειδή ό,τι ζητάς τώρα είναι ό,τι και αυτός θέλει. Και έχοντας ενώσει το θέλημά σου με το δικό του σήμερα, ό,τι ζητάς πρέπει να σου δοθεί. Τίποτα δεν χρειάζεται παρά μόνο η σημερινή ιδέα για να φωτίσει το νου σου, για να τον αφήσει να αναπαυθεί στη σιωπηλή προσδοκία και στη γαλήνια χαρά, μέσα στην οποία γρήγορα θα αφήσεις τον κόσμο πίσω σου. Τι εννοεί τώρα λέγοντας θα αφήσεις τον κόσμο πίσω σου? Θα φύγεις, θα γίνεις αναχωρητής, θα πάρεις τα όρη και τα βουνά? Θα πεθάνεις. Μάλλον δεν εννοεί κάτι τέτοιο. Εννοεί τον κόσμο της προβολής. Δεν θα έχουμε ανάγκη να προβάλλουμε πλέον πράγματα, Μμμ. γιατί όταν ερχόμαστε τόσο κοντά πια στο άγγιγμα, να φτάνουμε να αγγίξουμε τον ουρανό, προφανώς εκεί θα υπάρχει και μια αποκάλυψη για όποιον φτάνει εκεί. Και έτσι υπάρχει και μια διαφορά ανάμεσα στα μαθήματα, στα θαύματα, στο σκοπό των θαυμάτων και στο σκοπό της αποκάλυψης. Τα θαύματα είναι για να αναιρέσουν την επιθετικότητα από τις σχέσεις μας, να εξαφανιστεί. Και η αποκάλυψη είναι η επανόρθωση της σχέσης μας με το Θεό, με την αγάπη μέσα μας. Γι' αυτό χρειάζεται και η εξηλαίωση, για να αναιρεθούν οι ενοχές και έτσι να μπορέσουμε να πλησιάσουμε το Θεό και να έχουμε την αποκάλυψη. Γιατί αν υπάρχει φόβος, πώς θα αντέξουμε το πλησίασμα αυτό? Από εδώ και στο εξής, η υπηρεσία σου αποκτά γνήσια αφοσίωση και μια λάμψη που ταξιδεύει από τα δάχτυλά σου σε εκείνους που αγγίζεις και ευλογεί εκείνους που κοιτάζεις. Ένα όραμα αγγίζει όλους αυτούς που συναντάς και όλους αυτούς που σκέπτεσαι ή αυτούς που σε σκέπτονται. Διότι η εμπειρία σου σήμερα θα μεταμορφώσει το νου σου κατά τέτοιο τρόπο που θα γίνει η βάση για τις Άγιες σκέψεις του Θεού. Το σώμα σου θα αγιαστεί σήμερα, επειδή ο μόνος του σκοπός τώρα είναι να φέρει το όραμα της σημερινής σου εμπειρίας για να φωτίσει τον κόσμο. Δεν μπορούμε να του δώσουμε μια τέτοια εμπειρία απευθείας. Αυτή η εμπειρία όμως αφήνει ένα όραμα στα μάτια μας, το οποίο μπορούμε να προσφέρουμε σε όλους, ώστε να μπορέσουν να φτάσουν το γρηγορότερο στην ίδια εμπειρία, στην οποία ο κόσμος γαλήνια ξεχνιέται και ο ουρανός επιστρέφει στη μνήμη μας για λίγο. Τι μας λέει λοιπόν εδώ?
Μας λέει ότι αν καταφέρουμε σήμερα ή όποια μέρα να νιώσουμε αυτή τη βαθιά σχέση με την αγάπη που υπάρχει μέσα μας και που είναι η αιτία και το αποτέλεσμα του αληθινού σύμπαντος, αυτό θα το βιώσουμε ατομικά, μέσα στη συνείδησή μας. Θα είναι μια εκστατική βαθιά εμπειρία σύνδεσης. Γυρνώντας από αυτή την εμπειρία που θα διαρκέσει κάποια λεπτά ή δευτερόλεπτα, ανάλογα, ξανά μέσα στην καθημερινότητα, δεν μπορούμε ό,τι και να πούμε να το μεταδώσουμε και στον πιο πρόθυμο νου. Όμως θα υπάρχει κάτι στο βλέμμα μας, θα υπάρχει κάτι στη συμπεριφορά μας, στη στάση μας, έστω για λίγες ώρες. Αυτό το κάτι είναι που μεταδίδουμε ένα στον άλλον όταν έχουμε γευτεί τον ουρανό ή όταν έχουμε πει ναι σε αυτό που προτείνει το σημερινό μάθημα που λέει στην παρουσία του. Είμαι πρόθυμος να εισέλθω τώρα. Και εσύ που του φέρνεις φως, θα φτάσεις να δεις το φως με μεγαλύτερη σιγουριά. Θα έρθει η ώρα που δεν θα επιστρέψεις με την ίδια μορφή που έχεις τώρα, επειδή δεν θα την έχεις ανάγκη. Τώρα όμως αυτή η μορφή έχει ένα σκοπό και θα τον υπηρετήσει καλά. Σήμερα ξεκινάμε για μια πορεία που δεν έχεις ονειρευτεί. Ο Άγιος Δότης των ευτυχισμένων ονείρων της ζωής, αυτός που μεταφράζει ό,τι αντιλαμβάνεσαι σε αλήθεια, ο Άγιος οδηγός σου προς τον ουρανό, έχει ονειρευτεί για σένα αυτό το ταξίδι που κάνεις και αρχίζει σήμερα, με την εμπειρία που η σημερινή μέρα σου προσφέρει. Υπονοεί εδώ λέγοντας, εσύ που του φέρνεις φως θα φτάσεις να δεις το φως με μεγαλύτερη σιγουριά και δεν θα επιστρέψεις με την ίδια μορφή που έχεις τώρα επειδή δεν θα την έχεις ανάγκη. Αλλά αυτή η μορφή έχει ένα σκοπό και θα τον υπηρετήσει καλά τώρα. Σημαίνει ότι μπορεί να επιστρέψουμε σε αυτόν τον κόσμο ξανά, αλλά με άλλο σκοπό. Στην παρουσία του Χριστού θα εισέλθουμε γαλήνια τώρα, χωρίς να αντιλαμβανόμαστε τίποτε άλλο εκτός από το λαμπρό του πρόσωπο και την τέλεια αγάπη του. Το όραμα του προσώπου του θα παραμείνει μαζί σου, αλλά θα υπάρξει μια στιγμή που θα υπερβεί όλα τα οράματα, ακόμα και αυτό, το πιο Άγιο. Αυτή τη στιγμή ποτέ δεν θα τη διδάξεις, διότι δεν την έφτασες μέσω της μάθησης. Το όραμα όμως εκφράζει την ανάμνησή σου για αυτό που εκείνη τη στιγμή γνώριζες και το οποίο είναι βέβαιο. Μιλάει ξεκάθαρα για αποκάλυψη. Και εδώ μας λέει λοιπόν ότι είναι μια εμπειρία που μπορεί και θα τη βιώσουμε όλοι, αργά ή γρήγορα, μπορεί σήμερα, όπως μας λέει σε μια άσκηση, μπορεί σήμερα, μπορεί τώρα, μπορεί αύριο, αλλά αυτή την εμπειρία θα τη βιώσουμε όλοι. Είναι η εμπειρία της προσωπικής αποκάλυψης εκείνη τη στιγμή, βιώνεται ατομικά, αλλά μετά μοιράζεται σε μια αλλαγή στάσης εκ μέρους μας προς όλους. Και νομίζω ότι το έχει περιγράψει πάρα πολύ ωραία ο Νικηφόρος Βερτάκος, ο ποιητής. Το συνοψίζει τόσο ωραία αυτή την εμπειρία, που προφανώς την έχει ζήσει. Ας ξαναθυμηθούμε ένα απόσπασμα από ένα ποίημα. Έρχεται κάποτε μια στιγμή που εκπορθεί όλους τους φράχτες του κόσμου, που τα κτίσματα πέφτουν ή γίνονται φως. Μια στιγμή που είναι κοντά, τόσο που αγγίζουν τα δάκρυά μας, όλα τα θαύματα. Δεν μπορεί να μην έχει δει τέτοια αποκάλυψη για να γράψει αυτό που γράφει. Που τα κτίσματα πέφτουν ή γίνονται φως. Αυτή θα ήταν μια ωραία διαφορετική ερμηνεία της αποκάλυψης του Ιωάννη. Μπορούσαμε κάλλιστα την αποκάλυψη μέσα από τα θαύματα να τη δούμε τελείως διαφορετικά. Μια που το ανέφερες, να πούμε ότι τον Αύγουστο θα έχουμε μία εβδομάδα εδώ στην Όσφαιρα, αφιερωμένη σε αυτό το ταξίδι, στην Αποκάλυψη. Μία εβδομάδα ένα σεμινάριο. Ωραία. Θα έχουμε περισσότερα για αυτά στην ιστοσελίδα κάποια στιγμή, θα το δείτε εκεί. Ας πορευτούμε τη σημερινή ημέρα, πρόθυμοι να εισέλθουμε στην παρουσία Του μέσα μας. Και έτσι θα νιώσουμε πόσο πολύ τον αγαπάμε και πόσο πολύ μας αγαπάει και αυτός. Είναι ένα δώρο για όλους μας. Είμαστε πολλοί που κάνουμε αυτό το ταξίδι.
Ας προχωρήσουμε λοιπόν και στη σημερινή μέρα. Και ας την κάνουμε αυτή τη σημερινή μέρα λαμπρή, γεμάτη φως. Καλή μέρα σε όλους. Χαίρετε.